τρελαίνεσαι ρε. Πάτα γκάζι ρε, γκάζι. Πάμε. Παίξε γκάζι. Πάμε. Αυτό ήταν. Ωραία. Στρίψε. Μην τον γκαζώνεις ρε. Τι τράβας εσύ ρε μαλάκα, θα κάνει κανένα χειρόφρενο, τι τραβάς. Τι είμαι εγώ. Έτσι μου είπε ρε μαλάκα. Δευτέρα, Δευτέρα. Μάλλον από ό,τι κατάλαβε ήταν Ελλάδα. Μαλάκα. Τώρα παραπάνω. Από εκεί. Μην τρέχεις ρε. Άσε τον γκάζι, άσε τον γκάζι. Εκεί κοίτα, γύρνα ρε. Στρίψε. Μαλάκα, αφαιρείται. Πολύ. Αυτό είναι μαλακία, δεν είναι. Εν τω μεταξύ ξέρεις, ακουγόμαστε έτσι. Μου κάνω έτσι, μου κάνει έτσι. Τραβάω 5 ώρες βίντεο να πούμε γιατί... Τα μαλάκες τώρα, το Γιώργο να κάνει κύκλους. Εμένα με τράβηξες πριν. Πάει καλά όμως το ρημάδι, Πάμε, για σταμάτα το. Συμπλέκτη και άσε γκάζι, Συμπλέκτη βάζει. Συμπλέκτη νεκρά. Μαλάκας έτσι. Συμπλέκτη. Δεν πρόκειται να καταλάβει. Όχι, καταλαβαίνω. Δεν θα καταλάβεις σωστά. Δεν θα σταματήσω σωστά, στοίχημα. Ρε, δεν θυμάται τι του έχουμε πει ρε. Ωπα και πάει και κάτω από την πουτάνα. Πρέπει να κάνει τον κύκλο. Γιώργο, αστυνομία ρε. Τα αφήνει, φεύγει. Θα μας πατήσει στοίχημα. Χαμώ το Θεό μου. Συμπλέκτη, άσε γκάζι και φρένο. Συμπλέκτη νεκρά. Φρένο τώρα. Φρένο σιγά σιγά. Σιγά σιγά το φρένο. Ωραίο.